λίγο στενοχώρη, κατάλαβες. Γιατί όταν ήμουν στο σχολείο, κάναμε αγγλικά και συζητάγαμε από τι κρίνει στους ανθρώπους. Και εγώ είχα πει από τα παπούτσια και όλοι γέλαγαν μαζί μου, γιατί κανείς δεν με καταλάβαινε. Αλλά ευτυχώς σε συνάντησα στη ζωή μου, Νάντια. Ναι. Και εγώ δεν θα σε έκρινα ποτέ. Σε ευχαριστώ. Από κάτι τέτοιο. Εγώ σε κοιτάω λίγο καχύβολα, δεν ξέρω τι σε τι σχολείο. Δεν σου αρέσει το παπούτσι μου? Όχι, ωραία παπούτσια φοράνε φυσικά. Να πω άλλη μια σημαντική πληροφορία. Ναι, βέβαια. Ωραία. Σχετικά με το μέγεθος. Εμείς τα κορίτσια ποτέ μα ποτέ δεν πρέπει να παίρνουμε ένα ζευγάρι παπούτσια αν όταν το δοκιμάζουμε μας χτυπάει και είναι στενό. Διότι φανταστείτε ότι αν είναι ένα ζευγάρι στενό την ώρα που τα δοκιμάζουμε, τι θα γίνει μετά από μια μέρα στη δουλειά ή μετά από μια νυχτερινή έξοδο, γενικά μετά από πολλές ώρες που τα φοράμε. Άρα, όσο και αν τα λατρεύουμε, όσο και αν τα αγαπάμε, πρέπει να το δοκιμάζουμε και να είναι άνετο. Και γι' αυτό ένα άλλο tip που έχω να μοιραστώ μαζί σας. Σε ευχαριστούμε για όλα αυτά. Μας έχεις καταυποχρεώσει σήμερα, τέλος πάντων. Είναι ότι το πιο σωστό είναι να δοκιμάζεις παπούτσια προς το τέλος της ημέρας, που τα πόδια είναι ψιλοπρισμένα. Οπότε έτσι δεν υπάρχει περίπτωση να πάρεις ένα ζευγάρι που είναι μικρό. Πάρα πολύ ωραία. Πολύ ενδιαφέρον. Να σου πω λίγο κάτι. Για πες μου. Δηλαδή, συγγνώμη, εσύ φοράς όλη την ημέρα τακούνια, ψηλά παπούτσια? Ναι, υπάρχουν μέρες που στο γραφείο φοράω ψηλά τακούνια. Τις περισσότερες από τις ημέρες. Να πούμε βέβαια ότι αυτό χαρίζει πάρα πολύ ωραία στάση σώματος, έτσι υποστηρίζουν όλοι. Γι' αυτό και οποιοδήποτε γυναικείο σώμα πάνω σε ένα ζευγάρι ψηλά παπούτσια αποκτάει έναν άλλο χαρακτήρα και έναν άλλον αέρα. Αλλά δεν συμφωνείς ότι καταπονεί και κάπως το σώμα? Τον οργανισμό. Τον οργανισμό. Σίγουρα. Και νομίζω ότι αυτό θα το καταλάβω και αργότερα. Πάντως, εγώ όταν σε βλέπω να φοράς χαμηλά παπούτσια αθλητικά ή κάτι, νομίζω λες ότι κάτι δεν πάει καλά. Κάτι δεν πάει Ότι καλά. κάτι λείπει, Ναι, δεν ξέρω. Ξέρεις τι Νιώθω συμβαίνει κενός κι εγώ. συνήθως, Τι? Έπεται Νυχτερινή έξοδος, ναι. Οπότε προετοιμάζεσαι. Ναι. Για να δεχτείς το βράδυ σου πολύ ωραία. Λοιπόν, εσείς μην ξεχνάτε να μας στέλνετε πολλά μηνυματάκια. Βεβαίως. Και mail. Και mail. Your Noise Live. Δεν έχω κάτι να σου πω για τα παπούτσια, γιατί όλοι μου ζητάνε βίντεο κλιπ και τέτοια. Ναι. Κάτι για την Άντια, κανένα σχόλιο? Όσο ψάχνεις να πω και κάτι ακόμη. Ναι, βεβαίως. Ότι. Άλλο ένα tip. Όλο tip. Έχω έρθει με πολλά tip σήμερα. Καλά κάνεις. Λοιπόν, αν οι κοπέλες που μας παρακολουθούν έχουν πολύ μεγάλες πατούσες και θέλουν λίγο να το καμουφλάρουν αυτό, το μυστικό είναι παπούτσια με στρογγυλές μύτες. Το οποίο αυτό κάνει το πόδι να φαίνεται μικρότερο. Ενώ εμείς που λίγο πιο κοντούλες, σαν μυστικό είναι παπούτσια με μυτερές μύτες ή peep-toe, τα οποία επιμικρύνουν το πόδι και μας κάνουν να φαινόμαστε ψηλότερες. Που σημαίνει ότι ναυσικά σήμερα γιατί φοράς μητερό παπούτσι, την πάτησες. Βάρκα γελός. Δεν θα σχολιάσω εγώ, θα το κλείσω το στόμα. Ας μην μιλάς, είσαι και αυστηρός κριτής. Πάρα πολύ ωραία λοιπόν. Πολλές πληροφορίες συνάντηση. Πολλές πληροφορίες. Βλέπετε λοιπόν κι εσείς πώς μπορείτε να γίνετε συμπαρουσιαστής μας. Μου στέλνουν μηνύματα για τα ρολόγια ότι είναι πάρα πολύ τέλεια. Δεν είναι πολύ όμορφα. Είναι πάρα πολύ όμορφα και είναι και τέλεια τα χρώματα. Ξέρεις πόσο αγαπώ χρώματα. Το ξέρω ότι αγαπάς πάρα πολύ τα χρώματα αυτά. Ναντιάκο, έχεις φέρει κάποιο αγαπημένο σου παπούτσι, ας πούμε, από όλα αυτά που έχεις φέρει, ποιο ξεχωρίζεις? Εντάξει, πέρα από τα nude, τα παπούτσια αυτά του δέρματος που μας έδειξες. Ξεχωρίζω σίγουρα αυτό το ζευγάρι, αλλά γενικά προσπάθησα να φέρω πολύ αγαπημένα. Να σου πω κάτι για εκείνο εκεί που πας να κουμπίσεις. Αυτό, ναι. Είναι μια ειδική συλλογή που είχε βγάλει Louis Vuitton. Είχε ζητήσει ο Marc Jacobs από έναν καλλιτέχνη και σχεδιαστή των 70s, τον Sprouse, να του σχεδιάσει, ο οποίος είναι πάρα πολύ γνωστός για τα φλού χρώματά του, για τη street διάθεση που έχει, να του σχεδιάσει graffiti για να βάλει πάνω στα αξεσουάρ, τα παπούτσια και τις βαλίτσες και τις τσάντες. Και έτσι βγήκαν. Αλλά φοβερό, δεν το ήξερα. Και όταν πέθανε ο Peter Sprouse πριν από 2 χρόνια, ο Marc Jacobs αφιέρωσε και μια ιστοσελίδα που λέγεται We Love Peter Sprouse. Wow. Πάρα πολλές πληροφορίες. Είμαι πάρα πολύ ενθουσιασμένη και περήφανη για εσάς, αγαπημένοι μου συμπαρουσιαστές. Λοιπόν, να πάμε σε ένα πολύ μικρό διάλειμμα. Εγώ λέω να πάρουμε μια ανάσα. Θα ξαναγυρίσουμε εδώ πέρα. Εντάξει, για την Άντια που τέλος πάντων σήμερα την έχουμε εξοντώσει, νομίζω πια με όλα αυτά. Υπερφόρτωση. Περνάς καλά. Τέλεια. Πάμε και σε λίγο θα είμαστε πάλι εδώ. Πάμε. Οι Μογγόλοι ρίχνουν στο τσάι αλάτι αντί για ζάχαρη.
1921 ο αρωματοποιός Ernst Bo δημιούργησε το Chanel νούμερο 5 για την Coco Chanel. Το 1956 διοργανώθηκε ο πρώτος αγώνας τζούντο στο Τόκιο. Και το 1962 το soundtrack του musical West Side Story βρέθηκε στην θέση νούμερο 1 των charts και παρέμεινε εκεί για 54 εβδομάδες. Και είμαστε εδώ στο Your Noise Live. Να σας θυμίσω να στέλνετε τα μηνύματά σας στο 54010 γράφοντας Noise και No και το ονοματεπώνυμό σας για να μπαίνετε απευθείας στην κλήρωση για τα ρολόγια αυτά που από ό,τι μαθαίνω σας αρέσουν πάρα πολύ. Και επίσης έχουμε το mail μας yournoise@mtvgreece.tv. Να μας στέλνετε τα mail σας και έχω να χαιρετήσω. Λοιπόν, την Ολυμπία που θέλει πάρα πολύ τα γοβάκια της Νάντιας. Μπορείς να σχολιάσεις, Νάντια, αν θέλεις. Ποια γοβάκια θέλει η Ολυμπία? Η Λορέτα, η οποία θέλει τα μαύρα, τα στραφταλίζοντα από ό,τι κατάλαβα. Λορέτα, δικιά σου. Και επίσης έχουμε ο Πάρης Λύκος, ο οποίος στέλνει mail και λέει. Πάρης Λύκος. Γεια σου, Πάρη. Και λέει ότι τα παπούτσια είναι μια μάστιγα για τους άντρες. Αυτά είναι. Ναι. Είδες πίσω σε αυτό που έλεγες. Ο Σπύρος, ο οποίος μας δηλώνει ότι μια κοπέλα του είχε πει πιο παλιά ότι οι γυναίκες κοιτάνε σε έναν άντρα πρώτα τα παπούτσια, μετά τη ζώνη και μετά το ρολόι. Τι έχετε να πείτε γι' αυτό? Ηλίστρια η κοπέλα του, δεν ξέρω. Τον ίδιο τον άντρα, πότε τον κοιτάς? Και μας ρωτάνε και ποια είναι η γνώμη μας για τα αρμαντίλος. Κεφάλαιο. Εγώ να σου πω την αλήθεια, αυτά τα παπούτσια τα φοβάμαι πάρα πολύ. Νιώθω ότι άμα τα φορούσα θα έτρωγα σαβούρα τρελή. Να εξηγήσουμε ποια είναι τα αρμαντίλος. Ναι. Η Νάντια που είναι ειδική. Όχι, εσύ. Λοιπόν, τα αρμαντίλος είναι τα παπούτσια που βλέπουμε στο βίντεο κλιπ Lady Gaga Bad Romance. Αυτά τα πολύ περίεργα που είναι λίγο έτσι, που τα φοράει και περπατάει κάπως περίεργα. Είναι βασικά. Τα έχει σχεδιάσει ο Alexander McQueen. Σαν μύτη πουλιού είναι λίγο. Σαν μύτη πουλιού, ναι. Δεν ήξερα καν ότι λέγονται αρμαντίλος, γι' αυτό το έδωσα πίσω εσένα. Ναι, λέγονται αρμαντίλος. Δεν ήξερα, όχι, πες το εσύ. Οκ. Να χαιρετήσουμε την Νάνση, η οποία ζητάει Tokyo Hotel. Σε ευχαριστώ, Νάνση, για τα καλά σου λόγια. Την Εύη, την Ευγενία, την Αλεξάνδρα, το Γιάννη, δεν ξέρω, Δημήτρης, πάρα πολλά ονόματα. Και να ξέρω ότι τα βίντεο κλιπ που ζητάτε θα κάνουμε το καλύτερο, μπορούμε να τα παίξουμε σε επόμενα Your Noise Live. Έτσι. Ναι. Βέβαια, αφού μας τα ζητάτε, βέβαια. Αλλά σήμερα υπάρχει όμως... μέσα άνθρωπος ο οποίος τα σημειώνει, να ξέρετε. Αλήθεια λέω. Να πούμε όμως ότι σήμερα είναι το Your Show. Έτσι. Δηλαδή, έχουμε την Νάντια σαν συμπαρουσιάστρια, όπου τα βίντεο κλιπ είναι δική της επιλογή. Πάρα πολύ ωραία. Ντέμο συμπαρουσιάστρια. Ντέμο συμπαρουσιάστρια, ντέμο πειραματικό, τι συμβαίνει. Λοιπόν, και επίσης, να σου πω κάτι, να πούμε ότι για να έρθετε εδώ στο Your Show, μπαίνετε στο mtvgreece.gr/Your Noise και βρίσκετε την ειδική φόρμα που υπάρχει, συμπληρώνετε με τα στοιχεία σας. Υπάρχει μετά ένα άλλο κουτάκι για να αναλύσετε λίγο έτσι το χαρακτήρα στο στυλάκι σας, ποιοι είστε, τι κάνετε, etc. Και από κάτω ένα κουτάκι για το θέμα το οποίο θέλετε να συζητήσουμε και να κουβεντιάσουμε, ώστε να έρθετε εδώ να γίνετε συν VJ του MTV. Πάντως γενικά δεν είναι πολύ δύσκολο, δεν είναι ότι πρέπει να γράψετε κάτι ιδιαίτερο ή εφάνταστο, απλά κάποιους λόγους γιατί να σε επιλέξουμε, βρε αδερφέ. Την αλήθεια τους, βρε αδερφέ, να γράψουμε. Για να έρθετε εδώ και να περάσουμε πάρα πολύ ωραία. Επιστροφή λοιπόν στην Νάντια. Τι άλλο έχεις να μας πεις για τα παπούτσια? Τι άλλο? Κρατάς ένα βιβλίο καταρχήν εκεί. Ναι. Το οποίο δεν είναι τυχαίο. Όχι, είναι ένα βιβλίο το οποίο το έχω μελετήσει πολύ καλά. Ναι. Το έχω διαβάσει από την αρχή μέχρι το τέλος και έχω πάει πολλές φορές πίσω. Έχω ανατρέξει να θυμηθώ τι γράφει. Μα τι είναι αυτό το βιβλίο? Λοιπόν, είναι το βιβλίο της Victoria Beckham που λέγεται That Extra Inch and a Half. Το οποίο αναλύει πολλά πράγματα γύρω από το στυλ. Μια μισή ίντσα παραπάνω δηλαδή. Ναι, μην πηγαίνεις στο πονηρό το μυαλό σου. Προς Θεού. Γιατί αναφέρεται στα τακούνια. Οπότε μιλάει κιόλας για ρούχα, για παντελόνια, για παπούτσια, για αξεσουάρ, για ζώνη. Ό,τι έχει να κάνει με το στυλ, τέλος πάντων, και την εξωτερική εμφάνιση. Ναι. Είναι ένα βιβλίο το οποίο θα συνιστούσαν επιφύλακτα σε όσες κοπέλες θέλουν να ασχοληθούν λίγο παραπάνω με το στυλ τους και θέλουν. Φασιονίστες, ναι, wannabe. Ένα απαραίτητο βιβλίο στην πλωθεί κάθε φασιονίστα, λοιπόν. Ναι. Όπου εκεί η Victoria Beckham αναλύει πέρα από το δικό της στυλ, φαντάζομαι, δίνει και τρόπους και συμβουλές να φορέσουν οι κοπέλες αξεσουάρ. Παραθέτει την εμπειρία της.